Λάμπρο, το αμάξι να τρίψεις, Τρίβεις το αμάξι. Μπράβο, τρίβεις το αμάξι. Μπαμπά, να βάψεις το σασί, Το σασί βάψε, Δίμιο, πού είσαι? Να τρίψεις το αμάξι, Τρίβεις το αμάξι. Μπράβο. Στράτο, να ανοίξεις τα μπαλώματα, Τα μπαλώματα ανοίγεις. Μπράβο. Μάρκο, να βάψεις το αμάξι, Το αμάξι βάφεις. Εντάξει. Πολύ κουράστηκε αυτή η δουλειά, πολύ. Χέλμη, να ξεσαπίσεις το αυτοκίνητο, εντάξει. Το αυτοκίνητο ξεσαπίζεις. Δύσκολο πράγμα να έχεις μαγαζί, πολύ δύσκολο.